Ναΐτες υπότες. Ένα όνομα που ξυπνάει μύθους και μυστήριο. Η επίσημη ιστορία, ξέρετε, λέει ότι το τάγμα τους διαλύθηκε κάπου στον 14ο αιώνα. Κι όμως, τι θα λέγαμε αν αυτή ήταν απλώς η αρχή? Αν δεν εξαφανίστηκαν ποτέ, αλλά απλώς άλλαξαν πρόσωπο, συνεχίζοντας την αόρατη εξουσία τους μέχρι σήμερα. Αυτό ακριβώς είναι το μεγάλο ερώτημα που θα εξετάσουμε σήμερα, ακολουθώντας τα στοιχεία από τις πηγές. Θα τραβήξουμε μια γραμμή που συνδέει αυτό το αρχαίο στρατιωτικό τάγμα με τις δομές εξουσίας του σήμερα και θα δούμε ένα μοντέλο διακυβέρνησης που, όπως φαίνεται, απλά επαναλαμβάνεται. Και εδώ, σε αυτή τη φράση από τις πηγές, βρίσκεται όλο το ζουμί. Η ιδέα ότι οι Ναΐτες δεν ήταν απλά ένα ιστορικό κεφάλαιο που έκλεισε, αλλά το αρχικό προσχέδιο, το blueprint για μια παγκόσμια υπερεθνική εξουσία. Λοιπόν, για να καταλάβουμε πώς φτάσαμε στο σήμερα, πρέπει να κάνουμε ένα ταξίδι πίσω στον χρόνο. Πολύ πίσω. Στην Ιερουσαλήμ το 1118 μετά Χριστόν. Εκεί όπου όλα ξεκίνησαν. Ακούστε το όνομά τους προσεκτικά. Δεν είναι τυχαίο. Δεν ήταν απλώς υπότες του Χριστού, ήταν και υπότες του ναού του Σολομώντα. Και αυτή η σύνδεση, εδώ είναι το κλειδί όλης της υπόθεσης. Σκεφτείτε το. Μόλις φτάνουν στην Ιερουσαλήμ, δεν πάνε απλά να φυλάνε τους προσκυνητές. Εγκαθίστανται κατευθείαν στο ναό του Σολομώντα και σύμφωνα με τις πηγές αρχίζουν να σκάβουν. Όχι, δεν έψαχναν για χρυσάφι. Έψαχναν για κάτι απείρως πιο πολύτιμο. Φανταστείτε το λίγο. Να έχεις στα χέρια σου το Google του Μεσαίωνα, σε μια εποχή που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν ήξεραν καν ανάγνωση. Μια τεράστια βάση δεδομένων με αρχαία μυστικά, με τεχνολογία, με στρατηγικές. Αυτό από μόνο του τους έδωσε ένα αδιανοήτο πλεονέκτημα και τους μετέτρεψε σε μια τρομακτική δύναμη. Αλλά η πραγματική τους ιδιοφυΐα, η μυστική τους συνταγή, ήταν αυτή η τριπλή ταυτότητα. Ένας Ναΐτης δεν ήταν απλά ένας πολεμιστής, ήταν ταυτόχρονα και ένας επίλεκτος στρατηγός, ένας μοναχός με την ευλογία της Εκκλησίας και ένας κορυφαίος οικονομολόγος. Αυτός ο συνδυασμός ήταν πρωτοφανής και ήταν η βάση της κυριαρχίας τους. Και τώρα πάμε στην καινοτομία που πραγματικά άλλαξε τον κόσμο. Όχι, δεν έγινε σε κάποιο πεδίο μάχης, έγινε στον χώρο της οικονομίας. Η ιδέα ήταν τόσο απλή όσο και ιδιοφυής. Ένας έμπορος μπορούσε να καταθέσει τα χρήματά του στο παράρτημα του Λονδίνου και να πάρει ένα κωδικοποιημένο χαρτί. Με αυτό το χαρτί μπορούσε να πάει στην Ιερουσαλήμ και να σηκώσει τα χρήματά του. Με άλλα λόγια, εφήβραν το άειλο χρήμα, αιώνες πριν καν φανταστούμε την ψηφιακή εποχή. Αυτή η σύγχρονη αναλογία από τις πηγές το λέει όλα. Στην ουσία, είχαν τον απόλυτο έλεγχο στις φλέβες του χρήματος όλου του γνωστού κόσμου. Έγιναν απαραίτητοι για όλους. Για βασιλιάδες, για πάπες, για εμπόρους. Και εδώ είναι το κρίσιμο σημείο. Δεν ήταν απλά μια πλούσια οργάνωση, ήταν κάτι εντελώς άλλο. Λειτουργούσαν πάνω από τους νόμους των κρατών, δεν πλήρωναν φόρους, είχαν δικά τους δικαστήρια. Ήταν, στην πράξη, ένα υπερεθνικό κράτος. Ένα μοντέλο που, αν το σκεφτούμε, μοιάζει τρομακτικά σύγχρονο. Βέβαια, όλη αυτή η επίδειξη δύναμης δεν μπορούσε παρά να προκαλέσει φθόνο και φόβο. Και αυτό οδήγησε στην πτώση. Ή μάλλον, για να το πούμε καλύτερα, στη μεταμόρφωσή τους. Η Παρασκευή και 13, λοιπόν, δεν είναι απλά μια προκατάληψη. Είναι η ημερομηνία που ο βασιλιάς της Γαλλίας, πνιγμένος στα χρέη προς τους Ναΐτες, αποφάσισε να τους ξεφορτωθεί. Επίσημα, αυτό ήταν το τέλος. Όμως οι πηγές επιμένουν, ήταν μόνο η αρχή της επόμενης, της υπόγειας φάσης τους. Κοιτάξτε, εδώ ακριβώς αλλάζει το παιχνίδι. Η στρατηγική αλλάζει ριζικά. Από τον ορατό υπότη με την πανοπλία, περνάμε στο αόρατο δίκτυο με τα σύμβολά του. Η εξουσία δεν χάθηκε, απλά φόρεσε έναν μανδύα αορατότητας. Και πού βρήκαν καταφύγιο? Στη Σκωτία, ένα μέρος εκτός παπικού ελέγχου, το τέλειο καμουφλάζ. Εκεί βρήκαν τις συντεχνίες των τεκτώνων, των χτιστών και συγχωνεύτηκαν μαζί τους. Έδωσαν την οργάνωσή τους, τα χρήματά τους και τη μυστική τους φιλοσοφία. Έτσι, σύμφωνα πάντα με τις πηγές, από τη στάφη των Ναΐτων γεννήθηκε ο σύγχρονος ελευθεροτεκτονισμός. Και τώρα, ας έρθουμε στο σήμερα. Γιατί όλη αυτή η ιστορία δεν είναι απλώς ένα μάθημα για το παρελθόν. Είναι ένας χάρτης για το παρόν. Οι πηγές, βλέπετε, υποστηρίζουν ότι η ίδια ακριβώς δομή εξουσίας, το ίδιο συνδικάτο, λειτουργεί ακόμα. Αυτό το νήμα της παράδοσης είναι κάτι παραπάνω από ορατό. Είναι σχεδόν απτό. Ο πρώτος πρόεδρος των ΗΠΑ, ο George Washington, τέκτονας,
Η βίβλος στην οποία ορκίστηκε χρησιμοποιείται αιώνες μετά, κατόπιν ειδικού αιτήματος, από τον Μπαράκ Ομπάμα. Είναι ένας συμβολισμός τεράστιος, μια δήλωση αδιάσπαστης συνέχειας. Και αυτή η κάρτα πραγματικά τα λέει όλα. Η δομή παραμένει ίδια, απλώς αλλάζουν τα ονόματα. Η υπερεθνική αρχή των Ναϊτών σήμερα μπορεί να καθρεφτίζεται σε οργανισμούς όπως το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ. Η στρατιωτική τους δύναμη, ίσως στο ΝΑΤΟ, το άειλο σύστημά τους, στο ψηφιακό νόμισμα που έρχεται. Είναι το ίδιο λειτουργικό σύστημα, με ένα update για τον 21ο αιώνα. Και πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα σήμερα, ποια είναι τα εργαλεία του? Ας δούμε μερικά, σύμφωνα πάντα με τις πηγές. Πρώτον, το ψηφιακό νόμισμα δεν είναι απλά το επόμενο βήμα στην τεχνολογία. Είναι η σύγχρονη μετενσάρκωση εκείνου του άβλου συστήματος των Ναϊτών. Ένα σύστημα που επιτρέπει τον απόλυτο έλεγχο της κάθε συναλλαγής και άρα της κάθε μας απόχασης. Δεύτερον, οι κωδικοί QR μας τους παρουσιάζουν σαν κάτι βολικό, σωστά, για ευκολία. Σύμφωνα όμως με τις πηγές, ο στόχος είναι άλλος. Ένα αόρατο δίχτυ που καταγράφει κάθε μας κίνηση, τις αγορές μας, τη συμπεριφορά μας, 24 ώρες το 24ωρο. Και τέλος, η πόλη των 15 λεπτών. Στο χαρτί ακούσεται υπέροχο, οικολογικό, ανθρώπινο. Οι πηγές όμως το διαβάζουν εντελώς διαφορετικά. Το βλέπουν σαν το τελευταίο κομμάτι στο παζλ του ελέγχου. Ένα σύστημα που, στην ουσία, περιόριζε την ελευθερία κίνησης και μας κλειδώνει μέσα σε αόρατα ψηφιακά τείχη. Και όλη αυτή η διαδρομή που κάναμε μας φέρνει σε αυτήν εδώ τη φράση που τα συμπυκνώνει όλα: η εξουσία δεν χάθηκε, δεν εξαφανίστηκε, απλώς έβγαλε την πανοπλία, έγινε αόρατη και έμαθε να κινείται στις σκιές, συνεχίζοντας τη δουλειά της μέσα από νέα, πιο σύγχρονα σχήματα. Και αυτό μας αφήνει με ένα τελικό και ίσως το πιο ανησυχητικό ερώτημα. Αν αυτό το μοντέλο εξουσίας παραμένει το ίδιο εδώ και 900 χρόνια, αλλάζοντας απλώς ονόματα και εργαλεία, τι μας λέει αυτό για το πού πάμε, για το μέλλον που χτίζεται μπροστά στα μάτια μας? Η ιστορία μπορεί να μην επαναλαμβάνεται, αλλά φαίνεται πως έχει έναν πολύ σταθερό ρυθμό.